Είναι κανείς έτοιμος για βολτίτσα. Σιγά σιγά. Ωραίος. Μπράβο το αγόρι μου. Όρθιος σοκολαρίνος. Παλάκια. Έτοιμος. Έτοιμο το μωρό μου. Το αρέσει. Του αρέσει και βάρη μωρό τη ζελάρα. Αγάπη μου. Πεθάκι μου. Για πάμε. Έλα αγάπη μου. Έλα παιδάκι μου. Έλα παιδάκι μου. Όπα. Μπράβο το ντιζελάκι μου. Για να κάτσουμε. Κυνηγάς τα μερμηγκιά. Έλα παιδάκι μου. Όπα. Έτοιμος. Πάμε, κάνουμε ράλι. Το καροτσάκι φωνάζει βοήθεια εντωμεταξύ. Έχει συνηθίσει μόρα και 5 κιλά και του έχω βάλει 35 πάνω. Φύγει καμιά ρότα τη ζελάρα, τι λες? Σ' αρέσει ρε? Σ' αρέσει η βολτίτσα? Ωραίο. Εδώ είσαι. Παλάκια. Ορίστε κυρία μου. Η Επιτροπή Υποδοχής, η πριγκίπισσα και το φρεντάκι. Ήρθε ο κύριος Διευθυντής. Ορίστε. Ορίστε. Και άλλα είναι για τον κύριο Διευθυντή. Ενημερωτικό βίντεο για το διζελάκι μας. Ξεκινήσαμε κορτιζόνη εδώ και μία εβδομάδα και τώρα θα σας πούμε τι αποτελέσματα βλέπουμε με την κορτιζόνη. Για όσους δεν γνωρίζετε την κατάσταση και σας ενδιαφέρει να μάθετε, υπάρχει ολόκληρο το ιστορικό σε βίντεο και στο Facebook και στο TikTok και στο YouTube. Μπορείτε να ενημερωθείτε από τα προηγούμενα βίντεο. Εδώ που βρισκόμαστε λοιπόν μετά από μία εβδομάδα θεραπεία κορτιζόνη με μεγάλη δόση, τα αποτελέσματα που έχουμε δει δεν είναι καλά. Μετά από 5 μέρες περίπου έκανε μία διαφορά της τάξης του 5 με 10% στην κατάστασή του, πράγμα το οποίο δεν μας κάνει κάποια διαφορά στην καθημερινότητά μας. Για παράδειγμα, από εκεί που δεν μπορούσε να σταθεί όρθιος πάνω από 2-3 δευτερόλεπτα, τώρα στέκεται 15 δευτερόλεπτα. Είναι αλλαγή? Είναι. Μας κάνει διαφορά όμως στην καθημερινότητά μας? Όχι, γιατί μετά θα πέσει πάλι κάτω. Η κίνησή του έχει γίνει λίγο καλύτερη. Από εκεί που δεν μπορούσε να πάει ευθεία καθόλου και με το που σηκωνόταν πήγαινε δεξιά το ζωντανό, τώρα πάει λίγο ευθεία με προσπάθεια, θα τραβήξει λίγο δεξιά. Είναι καλύτερα, αλλά είναι κάτι το οποίο δεν βελτιώνει την καθημερινότητά μας. Δεν μπορεί να κινηθεί μόνος του άνετα και ελεύθερα. Πρέπει να είμαι πάντα εγώ εδώ πέρα δίπλα του, να τον προσέχω, να μην πέσει κάπου και δεν μπορεί να σηκωθεί, να μην σφινώσει κάπου. Και στη βόλτα του δυστυχώς είμαστε πάρα πολύ δύσκολα. Μέχρι πριν πάρουμε το καροτσάκι αυτό, η βόλτα ήταν, παιδιά, ένα πολύ δύσκολο κομμάτι της ημέρας. Για τον διζελάρα και για εμένα. Γιατί περπατάει πάρα πολύ αργά. Πέφτει, τον σηκώνω πάρα πολλές φορές στη διαδρομή και ενώ το παρκάκι είναι με 100-150 μέτρα από το σπίτι, για να πάμε και να γυρίσουμε, χρειαζόμαστε περίπου μισή ώρα. Γιατί καταβάλει τεράστια προσπάθεια ο ντιζελάρας και βάλτε αυτό το πράγμα, γίνεται 5, 6 και 7 φορές την ημέρα, λόγω κορτιζόνης βέβαια. Πόσο κουραστικό είναι για εκείνον και φυσικά και για εμένα. Η μέση μου έχει διαλυθεί γιατί είναι βαρύς ο ντιζελάρα και φυσικά και από άποψη χρόνου είχα πρόβλημα. Είχα έρθει σε ένα αδιέξοδο. Χρόνος που δεν έχω να τον διαθέσω και φυσικά πάει πίσω η δουλειά. Και η δουλειά δεν μας παίρνει να πάει πίσω. Έπρεπε να βρούμε τα βήματά μας, έπρεπε να βρούμε μία λύση. Όταν είσαι μόνος σου, όλα πέφτουν πάνω σου. Και δεν είναι μόνο ο ντιζελάρας φυσικά, έχω και τα άλλα πλασματάκια της αγέλης μου που πρέπει να περιποιηθώ και να τους αφιερώσω χρόνο. Και είχε μαζευτεί λοιπόν μία καθημερινότητα, παιδιά, που με είχε πνίξει και δεν μπορούσα να τα απεξέλθω. Τώρα, όσο χαζό και αν ακουστεί, το καροτσάκι που είδατε στην αρχή του βίντεο είναι μία τεράστια λύση για εμάς. Και η διαδικασία είναι αυτή που είδατε. Τον βάζω πάνω στο καροτσάκι, κάνουμε τη διαδρομή μέχρι το παρκάκι. Και εκεί τον κατεβάζω και περπατάει, γιατί θέλω οπωσδήποτε να περπατάει ο ντιζελάρας. Θέλω να μην χάσει τη δύναμή του και την ισορροπία στα ποδαράκια του. Ότι η βόλτα αντί για μισή ώρα είναι 5 λεπτά πλέον, είναι τεράστια διαφορά και για εμένα και για εκείνον. Και αυτό μου δίνει και τη δυνατότητα να τον πάω και αλλού βολτίτσες που δεν μπορούσα να τον πάω. Μπορώ να τον πάω, ξέρω εγώ, στη Βέικου που του αρέσει να βλέπει κόσμο. Με βλέπετε ενθουσιασμένο για το καροτσάκι, γιατί δεν μπορείτε να φανταστείτε πόσο πολύ έχουμε ταλαιπωρηθεί και ο ντιζελάρας και εγώ αυτές τις μέρες. Στο διατάφτα, η κορτιζόνη δεν μας έχει βοηθήσει όσο θα θέλαμε. Έχει κάνει ένα πολύ μικρό συν. Το καλό είναι ότι δεν έχει επιδείνωση η κατάστασή του, γιατί πήγαινε πάρα πολύ γρήγορα προς τα κάτω.
Αυτό σταμάτησε. Αυτή θα είναι η καθημερινότητά μας, αυτή θα είναι η κίνησή του, αυτή που είδατε στο βίντεο. Δεν υπάρχουν ελπίδες για καλύτερα με αυτά που μου έχουν πει οι γιατροί μέχρι τώρα και θα πρέπει να πορευτούμε και να μάθουμε να βιώνουμε την καθημερινότητά μας με αυτά τα δεδομένα. Να πω ένα τεράστιο ευχαριστώ σε όλα τα παιδιά για τα όμορφα σχόλιά σας, για τις ευχές σας. Να είστε καλά, να είστε ευλογημένοι, μας βοηθάει πάρα πολύ και ψυχολογικά. Να πω και ένα τεράστιο ευχαριστώ στα παιδιά που έχετε συνεισφέρει οικονομικά για το ταξίδι μας μέχρι εδώ πέρα. Θα πω ότι όποιος θέλει να συνεισφέρει για τον Dieselara μπορεί να μπει στο milastores.gr και να αγοράσει κάποιο μπλουζάκι. Όλα τα έσοδα πάνε για την Αγέλη μου. Υπάρχει και η επιλογή της δωρεάς για όποιον θέλει. Να διευκρινίσω πάλι και για τις κακές γλώσσες του ίντερνετ, όπως θα το λέω πάντα, δεν χρειάζομαι χρήματα για τον Dieselara. Τα χρήματα τα έχω. Η συνεισφορά σας είναι για την ποιότητα ζωής μας, έτσι όπως οποιοδήποτε έχει ένα μαγαζάκι και τα χρήματα αυτά τα παίρνει και τα επενδύει στην οικογένειά του, αυτό το πράγμα κάνω και εγώ. Και με τις αγορές σας και με τις δωρεές σας. Ευχαριστούμε όλα τα παιδιά που έχετε κάνει κάποια αγορά από το milastores.gr. Έλα μερεντάκι, εσύ είσαι? Ναι. Τι έχει, τελείωσε το λάδι για το ούζι? Εντάξει μερεντάκι μου, θα παραγγείλουμε. Εντάξει κορίτσι μου, φιλάκια. Εσύ μπροστά στην κάμερα πάντα. Ώρα είχες. Παιδάκι μου, γυρνάμε βίντεο. Σε νοιάζει? Βγάλ τον κόλο σου από το πλάνο. Βάλ τη μουρίτσα σου. Λοιπόν, από εμένα, τον Dieselara, το μερεντάκι και τον κόλο του Φρέντο, έχετε τα φιλιά μας. Ραντεβού στην επόμενη βιντεάρα. Για φαγητό περπατάς, κόπρε, Σφαίρα πας για φαγητό.